Έλα ρε Σοκοζαλής, ο Βαγγέλης. Έλα Βαγγελάκη. Εντάξει, γράψε εσύ τώρα κάτι που θα σου πω, να τα δώσω στον Κώστα μου τα παίξει. Α, εντάξει Βαγγελάκη. Για γράψε. Λανσκρόνα. Λατσκρόνε. Πώς είναι αυτό τώρα? Λανσκρόνα. Λασκρόνα. Βάσε. Λασκρόνα. Αλμπινολέφε. Τι είναι αυτά ρε Βαγγελάκη? Γράφτα ρε Χρήστο, αυτά βλέπω, μου τα παίξει ο Κώστας. Τι είναι αυτά? Εντάξει, γράφτε σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Αλμπινολέφε. Ούτε τσπαντίου να ήμασταν. Εγώ γράφω αλφα λάμπτα. Μπινολέφε. Μπινελέφε. Αλμπινολέφε. Μη Ναι. Ναι, Λέφε, ναι. Γράψε Καστοριά, αυτόν εύκολο, Καστοριά. Καστοριά, ωραία. Γράψε Καστοριά. Καστοριά, αυτή η δικιά μας, Ναι. Καστοριά. Χρήστο πρόσεχε, μην κάνεις κανένα λάθος. Λάσκρο. Περίμενε, έχω κι άλλες. Ακούς? Μπρομαποϊκάρνα. Τι είναι αυτή η πιτσαρία, είναι αυτή ρε. Μπρομαποϊκάρνα. Μπράβο, άλλαξε ομάδα, Βαγγέλη. Μπρομαποϊκάρνα. Απορώ. Ρώμα κουινί. Ρώμα. Το άλλο πώς θα πεις? Μπρομαποϊκάρνα. Ρώμα πολυκάρνα. Μπράβο. Γκέτλερ Μπυρλίγη. Πόσες θα παίξεις? Τι σε να σου πω, έχω σύστημα. Γκέτλερ Μπυρλίγη. Πινελίκη. Γκέτλερ Μπυρλίγη ρε, η τουρκικιά ρε. Σιγά το μπ***ι του Τούρκου. Γκέτλερ Μπυρλίγη. Καλά, άστινα αυτή, άστινα. Γράψε άλλη. Μίλτον Κέινς Ντόνς. Μίλκο, αυτό το γάλα. Μίλτον. Ρε πουλια. Πώς το πει? Μίλτον Κέινς Ντόνς. Ένα μη θα βάλω. Ναι, βάλε ένα μία, το καταλάβεις. Μίλκο και δίπλα από... Και μία τελευταία και μία τελευταία. Κιντερμίστερ. Βάστα, Μίλκο. Ναι. Μίλτον Κέινς Ντόνς ρε. Εντάξει, και μία τελευταία. Μποτσουάνα. Ναι, Μποτσουάνα. Μποτσουάνα, αυτή που παίζει με τη Μοζαβίκη, Μποτσουάνα. Ναι. Λοιπόν, ξαναπέστε μου τώρα από την αρχή. Ένα λεπτό. Λασκρονότοβα. Ναι. Αλμπιρέφε. Ναι. Καστοριά η ελληνική. Ποια? Η Καστοριά η δικιά μας. Ναι, σωστά. Πολιτσάι, τι είναι Πολιτσάι? Μπρομαποϊκάρνα ρε πουλια. Ρώμα Πολιτσάι. Ναι, άλλο. Ένα μη έχω γράψει Milton Destination. Ναι. Και Μποτσουάνα. Μποτσουράνα, ναι. Μπράβο. Βάλε και την Μπραουσβάικ, τη γερμανικιά. Πώς την είπες? Μπραουσβάικ. Μπραουσβάικ. Αυτό πώς γράφονται μου? Μπραουσβάικ μωρέ. Το μωρέ Βαγγέλη μου τώρα τη γερμανική. Όχι, δεν δώσ' το έτσι όπως είναι, ένα χιλιάρικο. Ένα πρα. Ναι, Μπραουσβάικ. Λοιπόν, ξαναπέστα μου από την αρχή τώρα, μην κάνουμε κανένα λάθος. Ναι, ξαναπέστα μου. Ένα λεπτό, Μπρατσουβάνα. Λοιπόν, Λασκρόντοβα. Ναι. Αλμπικτσέφε. Ναι. Καστοριά. Ναι. Ρώμα Πουλικάι. Ναι. Ρώμα Πουλικάι. Ναι. Μίλτον Ντελέφερμέ. Ναι. Μπούκουρα, όχι Μπούκουρα. Μπουκουτσουρά. Ναι. Μπουκουτσουρά και Μπρατερούκα. Εντάξει, Χριστάρα, ευχαριστώ.